Dija School. Ενότητα 1-4. Αλληλεπιδράσεις και προσαρμογές. Όπως μάθαμε μέχρι τώρα, υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά είδη οργανισμών που έχουν προέλθει από πάρα πολύ παλιά μέσω της εξέλιξης. Οι οργανισμοί όμως δεν είναι ίδιοι μεταξύ τους. Διαφέρουν πάρα πολύ τόσο στο πώς μοιάζουν, όσο και το πού ζουνε, πώς ζουνε, τι τρώνε και σε άλλες πολλές λεπτομέρειες της ζωής τους. Ποιος είναι όμως ο λόγος που υπάρχει αυτή η διαφορά ανάμεσα στους οργανισμούς? Να πάρουμε για παράδειγμα τους φυτικούς οργανισμούς. Για ποιο λόγο το πεύκο ή το έλατο έχει φύλλα σαν βελόνες, λεπτά και σκληρά, ενώ η βελανιδιά, το πλατάνι έχουν μεγάλα φύλλα, τα οποία είναι τρυφερά και αρκετά μαλακά στην υφή τους. Εάν δούμε γύρω μας και παρατηρήσουμε πού ζει ο ένας οργανισμός και πού ο άλλος, θα δούμε και κάποιες διαφορές. Για παράδειγμα, τα πεύκα ζουν πάνω σε βουνά, σε περιοχές που έχουν πολύ λίγο νερό, ενώ τα πλατάνια ζουν κοντά σε λίμνες ή ποτάμια, άρα σε περιοχές με πάρα πολύ νερό. Θα δούμε επίσης ότι και άλλα φυτά τα οποία ζουν σε περιοχές χωρίς πολύ βροχή και πολύ υγρασία, έχουν κάποια φύλλα τα οποία είναι αρκετά σκληρά. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι αν ποτίσουμε πολύ ένα φυτό με σκληρά φύλλα θα γίνουν μαλακά τα φύλλα του, αλλά σημαίνει ότι τα φύλλα έχουν εξελιχθεί έτσι, έχουν προσαρμοστεί δηλαδή, ώστε να μπορούν να επιβιώνουν σε ένα περιβάλλον που δεν υπάρχει πολύ νερό. Ένα φύλλο με μικρή επιφάνεια, όπως του πεύκου, σαν βελόνα δηλαδή, ή ένα φύλλο σκληρό, δεν χάνει τόσο νερό, όσο χάνει ένα μαλακό και μεγάλο φύλλο που έχει μεγάλη επιφάνεια, μέσω της εξάτμισης και μέσω της διαπνοής, που θα δούμε και παρακάτω, δηλαδή του νερού που φεύγει από μικρές οπές, ανοίγματα, που λέγονται στόματα και υπάρχουν πάνω στα φύλλα. Το ίδιο ισχύει και στους ζωικούς οργανισμούς. Ζώα τα οποία έχουν ανάγκη πολύ νερό ζουν κοντά σε λίμνες, ενώ άλλα ζώα προσαρμόζονται ώστε να μην χρειάζονται πάρα πολύ νερό. Για παράδειγμα, οι σαύρες ή τα φίδια που ζουν σε ερημικές περιοχές δεν έχουν τόση ανάγκη, έχουν προσαρμοστεί ώστε να μην έχουν τόση ανάγκη το νερό, όπως μια πάπια, που είναι ένας οργανισμός που ζει πάρα πολύ κοντά σε νερό. Οι οργανισμοί λοιπόν πρέπει να ξέρουμε ότι αλληλεπιδρούν τόσο με το περιβάλλον τους, όσο και ανάμεσά τους, μεταξύ δηλαδή των οργανισμών, και μπορούν και προσαρμόζονται με βάση το τι περιβάλλον και τι συνθήκες υπάρχουν γύρω τους, ώστε να μπορέσουν να επιβιώσουν. Να δούμε λίγο κάποιους παράγοντες περιβαλλοντικούς, οι οποίοι παίζουν ρόλο στο πώς προσαρμόζεται ένας οργανισμός. Ένας τέτοιος παράγοντας είναι η υγρασία, δηλαδή η ποσότητα του νερού, το φως, η ποσότητα ήλιου και φωτεινότητας που υπάρχει, και η θερμοκρασία, δηλαδή το αν είναι υψηλή ή χαμηλή, αν έχει κρύο ή ζέστη. Οι οργανισμοί έχουν προσαρμοστεί έτσι ώστε να μπορούν να ζουν και να αναπαράγονται σε μια περιοχή και να μπορούν, άσχετα με τις αλλαγές που υπάρχουν στις συνθήκες στη συγκεκριμένη περιοχή, επειδή τις γνωρίζουν και έχουν προσαρμοστεί, να επιβιώσουν. Και έτσι καταφέρνουν και επιβιώνουν και ανάμεσα στις αλλαγές των εποχών. Ένας οργανισμός που ζει σε μια περιοχή μπορεί να ζήσει εκεί και το χειμώνα και το καλοκαίρι, γιατί έχει μάθει να ζει εκεί. Ένα παράδειγμα προσαρμογής στις κλιματολογικές μεταβολές είναι τα πτηνά, τα οποία επειδή έχουν ανάγκη το ζεστό καιρό, για παράδειγμα τα χελιδόνια, όταν χειμωνιάζει φεύγουν από εδώ και πηγαίνουν προς την Αφρική σε πιο ζεστές χώρες. Στις εικόνες εδώ πέρα παρατηρούμε για παράδειγμα μια καμήλα. Η καμήλα έχει μια καμπούρα, στην οποία αποθηκεύει νερό και λίπος. Με τον τρόπο αυτό, όταν δεν μπορεί να βρει φαγητό ή νερό στην έρημο, χρησιμοποιεί αυτά που υπάρχουν μέσα στην καμπούρα της ώστε να επιβιώσει. Η καμήλα συγκεκριμένα μπορεί να ζήσει πάρα πολύ καιρό χωρίς φαγητό, επειδή ακριβώς έχει εδώ στην καμπούρα της αποθηκευμένο τόσο λίπος που μπορεί να κάψει. Η αρκούδα, για παράδειγμα, που βλέπουμε σε αυτήν την εικόνα, επειδή ακριβώς ζει σε ένα περιβάλλον με κρύο και που δεν μπορεί να βρει συχνά την τροφή της, έχει ένα παχύ στρώμα λίπους και γούνα, ώστε με αυτόν τον τρόπο να μπορεί να ζεσταίνεται και να μην κρυώνει όταν πέφτει πολύ χαμηλά η θερμοκρασία. Κάθε λοιπόν προσαρμογή δεν υπάρχει έτσι χωρίς λόγο, αλλά βοηθάει τον οργανισμό να επιβιώσει. Καμία προσαρμογή και κανένα στοιχείο του οργανισμού, χαρακτηριστικό του δηλαδή, δεν υπάρχει χωρίς να προσφέρει κάτι στον ίδιο τον οργανισμό. Οι οργανισμοί λοιπόν που είναι καλά προσαρμοσμένοι επιβιώνουν
και παράγουν απογόνους, οι οποίοι και αυτοί, είναι καλά προσαρμοσμένοι στο να ζήσουν στο ίδιο περιβάλλον. Κάποιοι οργανισμοί που δεν έχουν προσαρμοστεί καλά, λόγω κάποιων χαρακτηριστικών τους που δεν είναι τα κατάλληλα, δεν μπορούν να ζήσουν σε αυτό το περιβάλλον και πεθαίνουν, με αποτέλεσμα να μην δώσουν απογόνους. Άρα αυτοί οι οργανισμοί σιγά σιγά χάνονται. Υπάρχουν όμως πέρα από τις προσαρμογές αυτές, που είναι υπεύθυνες για το αν μπορεί ένας οργανισμός να ζήσει σε ένα περιβάλλον, και κάποιες άλλες προσαρμογές σχετικές με το πώς αλληλεπιδρούν μεταξύ τους οργανισμοί που ζουν στην ίδια περιοχή, ώστε να μπορέσουν να αναπαραχθούν, να τραφούν και να επιβιώσουν αποφεύγοντας τους εχθρούς. Για να δούμε κάποια πράγματα και για αυτό. Ας πάρουμε μια κλασική παροιμία, το τσακώνονται σαν τα κοκόρια. Αυτή η έκφραση δεν είναι τίποτα άλλο από ένα στοιχείο που δείχνει το πώς ανταγωνίζονται οργανισμοί, είτε του ίδιου είτε και διαφορετικού σε κάποιες περιπτώσεις είδους, ώστε να μπορέσουν να επιβιώσουν. Στο παράδειγμά μας, ο κόκορας επιτίθεται αν κάποιος άλλος κόκορας πλησιάσει το κοτέτσι, τις κότες που του ανήκουν. Ο ανταγωνισμός είτε αφορά άτομα του ίδιου είδους, δηλαδή λύκοι μεταξύ τους οι οποίοι μπορεί να ανταγωνιστούν για την τροφή, είτε αφορά άτομα ανάμεσα σε διαφορετικά είδη. Για παράδειγμα, δύο φυτικά είδη, τα οποία μπορεί να ζουν στην ίδια περιοχή. Ένα παράδειγμα είναι η παπαρούνα, η οποία αναπτύσσεται ανάμεσα σε φυτά που καλλιεργούμε εμείς σε χωράφια. Αυτό που γίνεται στην ουσία τι είναι? Παράγονται πολλοί σπόροι από αυτό το φυτό και προσπαθεί να νικήσει, ας πούμε, τα καλλιεργήσιμα φυτά και να μπορέσει και αυτή να βρει ένα χώρο να μεγαλώσει. Επειδή μεγαλώνει γρήγορα, καταφέρνει εις βάρος κάποιων φυτών να αναπτύσσεται αυτή. Και έτσι καταφέρνει να επιβιώσει. Αυτό είναι ένα είδος ανταγωνισμού ανάμεσα στην παπαρούνα και σε φυτά άλλων ειδών. Με τον ίδιο τρόπο ανταγωνίζονται τα φυτά και τα ζώα και για το φως, το νερό, τα συστατικά του εδάφους, την περιοχή όπου ζουνε, την τροφή που μπορούν να βρούνε, τις μεταξύ τους γενικά σχέσεις, το αν κάποιο ζώο τρώει κάποιο άλλο, εάν κάποιο ζώο τρώει την ίδια τροφή με κάποιο άλλο, όποιο μπορέσει πρώτο να βρει την τροφή του ή να τη φάει θα είναι αυτό που θα επιβιώσει. Έτσι πρέπει να καταλάβουμε ότι οι ίδιοι οργανισμών προσαρμόζονται και επιβιώνουν σε συγκεκριμένα περιβάλλοντα και αλληλεπιδρούν τόσο με το περιβάλλον όσο και με τις συνθήκες μεταξύ τους. Αυτό είναι αυτό που στην ουσία πρέπει να ξέρουμε όσον αφορά τη προσαρμογή και τις αλληλεπιδράσεις. Να δούμε λοιπόν τις ερωτήσεις μας. Να αιτιολογήσετε με ποιον τρόπο η κάθε προσαρμογή βοηθάει στην επιβίωση των οργανισμών που απεικονίζονται στις παρακάτω εικόνες. Η προβοσκίδα των ελέφαντα, τα αγκάθια το γαϊδουράγκαθο και το καβούκι τη χελώνα. Και ας αρχίσουμε με τον ελέφαντα. Η προβοσκίδα του, που είναι μακριά και αρκετά δυνατή, τον βοηθάει τόσο στο να μπορεί να προσλαμβάνει νερό. Όσο και για να φτάνει την τροφή του εάν βρίσκεται σε ψηλά κλαδιά. Ας πάμε τώρα στα αγκάθια, στο γαϊδουράγκαθο. Τα προστατεύει από τα ζώα που θα πάνε να το φάνε. Όταν υπάρχει σε ένα φυτό αγκάθι, τότε το ζώο δεν μπορεί να το πλησιάσει και να το φάει εύκολα γιατί θα πληγωθεί. Και το βοηθάει ώστε να μην χάνει πολύ νερό. Τα αγκάθια είναι σκληρές δομές, οι οποίες δεν έχουν την ευκολία που έχει. Τα αγκάθια στην ουσία δεν είναι τίποτα άλλο παρά σαν φύλλα πάνω στο γαϊδουράγκαθο, τα οποία αν ήταν κανονικά πράσινα φύλλα όπως εμείς γνωρίζουμε, θα είχαν πολύ νερό. Το γαϊδουράγκαθο ζει συνήθως σε περιοχές με ξηρασία, άρα το συμφέρει να έχει δομές που βοηθάνε ώστε να μην χάνει νερό. Και πάμε και στο καβούκι. Το καβούκι βοηθάει τη χελώνα τόσο στην προστασία του, ώστε να μην μπορούν να τη φάνε σαρκοφάγα ζώα που την κυνηγάνε, όσο και στο γενικά να κρύβεται ή να μένει σε ακατάλληλες συνθήκες
μπορεί να κρυφτεί στο καβούκι ώστε να μην επηρεαστεί. Και πάμε στην ερώτηση 2. Να γράψετε μια προσαρμογή η οποία κατά τη γνώμη σας θα επέτρεπε σε ένα μικρόσωμο θηλαστικό να τρέφεται με τους καρπούς ενός ψηλού δέντρου. Μια τέτοια προσαρμογή θα ήταν αν είχε την ικανότητα να σκαρφαλώνει. Δυνατά πόδια δηλαδή και χέρια, τα οποία θα το βοηθούσαν να σκαρφαλώνει. Ένα ερπετό που ζει στην έρημο να αποφύγει τους εχθρούς του. Η ταχύτητα. Ένα ερπετό που ζει στην έρημο, ένα φίδι για παράδειγμα, το οποίο κινείται πολύ γρήγορα, θα μπορούσε να αποφύγει τους εχθρούς του. Και στα φύλλα ενός φυτού να μην φαγωθούν από πρόβατα. Τα αγκάθια θα ήταν μια πολύ καλή λύση σε αυτήν την περίπτωση. Να αναφέρετε 3 φυτικούς και 3 ζωικούς οργανισμούς και την προσαρμογή που βοηθάει τον καθένα να επιβιώσει το περιβάλλον όπου ζει. Για να δούμε. Φυτικός οργανισμός είναι, όπως είπαμε και πριν, το πεύκο και τα φύλλα του είναι η προσαρμογή, που είναι σαν βελόνες. Ένας άλλος φυτικός οργανισμός θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η πατάτα, η οποία για να μην τρώγεται από οργανισμούς, έχει φτιάξει τον καρπό της υπόγειο, για να μπορεί να αναπαραχθεί. Και ένα ακόμα είναι η τριανταφυλλιά, με τα αγκάθια της, τα οποία την προστατεύουν. Να πάμε και στους ζωικούς οργανισμούς. Να τους γράψουμε εδώ. Λοιπόν, ένας ζωικός οργανισμός είναι ο λαγός, όπου για να γλιτώσει από τους εχθρούς του, κινείται πολύ γρήγορα. Η ταχύτητά του δηλαδή. Ένας ακόμα οργανισμός είναι οι πεταλούδες, οι οποίες έχουν χρώμα, παρόμοιο με το περιβάλλον που ζουνε, ώστε να κρύβονται. Ένας τρίτος και τελευταίος οργανισμός, ποιος θα μπορούσε άραγε να είναι? Είναι η σάβρα, η οποία έχει την ικανότητα επίσης να κρύβεται, να μένει ακίνητη και να κρύβεται είτε κάτω από πέτρες είτε σε περιοχές που έχουν χρώμα παρόμοιο με το χρώμα της, ώστε να μην μπορούν να τη βρουν οι εχθροί της. Πάμε και στην τελευταία ερώτηση. Το παρακάτω απόσπασμα ανήκει στο έργο του ποιητή Οδυσσέα Ελίτη, το άξιον εστί. Αλλά λίγο το νερό για να το έχεις Θεό και να κατέχεις τι σημαίνει ο λόγος του και το δέντρο μοναχό του χωρίς κοπάδι για να το κάνεις φίλο σου και να γνωρίζεις το ακριβό του το όνομα φτενό στα πόδια σου το χώμα για να μην έχεις που να πλώσεις ρίζα και να τραβάς του βάθου ολοένα και πλατείς επάνω ο ουρανός για να διαβάζεις μόνος σου την απεραντοσύνη. Να υπογραμμίσετε τις φράσεις του ποιητή που αναφέρονται σε προσαρμογές των οργανισμών στο περιβάλλον. Να αναφέρετε σχετικά παραδείγματα προσαρμογών τα οποία αφορούν τις ιδιαίτερες περιβαλλοντικές συνθήκες που επικρατούν στη χώρα μας. Λίγο το νερό, για να το έχεις Θεό. Αυτό είναι ένα παράδειγμα που μας δείχνει την ξηρασία. Και το δέντρο μοναχό του χωρίς κοπάδι, το οποίο μας δείχνει τον οργανισμό ο οποίος ζει μόνος του. Φτενό στα πόδια σου το χώμα, για να μην έχεις που να πλώσεις ρίζα και πλατείς επάνω ουρανός. Αυτές είναι κάποιες προσαρμογές που πρέπει να αποκτήσουν οι οργανισμοί στο περιβάλλον τους, ώστε να μπορέσουν να ζήσουν. Λίγο το νερό για να το έχεις Θεό. Μιλάει για την ξηρασία. Ένα παράδειγμα οργανισμού που επιβιώνει στην ξηρασία είναι, όπως είπαμε και πιο πριν, κάποια φυτά
όπως οι φραγκοσικές ή κάποια μοιάζουν με κάκτους ή το γαϊδουράγκαθο ή κάποια φυτά σαν τα πουρνάρια για παράδειγμα, τα οποία έχουν μικρά και σχεδόν αγκαθωτά φύλλα ώστε να μπορούν να μην χάνουν νερό. Φτενώ στα πόδια στο χώμα για να μην έχεις που να απλώσεις ρίζα. Αυτό επίσης μας δείχνει ένα έδαφος το οποίο δεν έχει πολλά θρεπτικά συστατικά και έτσι δεν μπορεί ένα φυτό να βάλει, και είναι πολύ μικρό το έδαφος, δεν μπορεί να βάλει τις ρίζες του βαθιά για να βρει θρεπτικά συστατικά. Τέτοια υπάρχουν πάρα πολλά φυτά στην περιοχή μας, εδώ στην Ελλάδα, τα οποία αναπτύσσονται πάνω σε βράχους ή σε εδάφη τα οποία δεν έχουν τα απαραίτητα θρεπτικά ή το απαραίτητο βάθος στο χώμα τους για να μπορέσουν να αναπτυχθούν. Σίγουρα έχουμε δει κάπου που βλέπουμε τις ρίζες να είναι σχεδόν στην επιφάνεια. Σε αυτό το μάθημα, λοιπόν, μάθαμε για τις αλληλεπιδράσεις των οργανισμών, τόσο με το περιβάλλον όσο και μεταξύ τους, και πώς αυτές επηρεάζουν τη μορφή και τη δομή κάθε οργανισμού και τα χαρακτηριστικά του. Και κάπως έτσι τελειώσαμε το πρώτο κεφάλαιο. Μέχρι το επόμενό μας μάθημα, καλή σας συνέχεια.